Προστασία από την εστία. Φορναρόλι, γκολ στο 44. Και πολύ ωραία λόμπα από τον Ουρουανό, ενώ σώθηκε από το φάουλ η προοδευτική στο follow-up της φάσης. Ο Ουρουανός βρίσκει την ευκαιρία να κάνει αυτό το ψιλοκρεμαστό και να νικήσει τον Άγγελο Μουκέα για το 1-0 του Παναθηναϊκού. Ωραίο κατέβασμα της μπάλας με το στήθος πριν από τη σκάση στο Γρασίδι. Με τα εξωτερικά φάλτσα. Ένα πρώτο ημίχρονο που δεν μας έδωσε τίποτα, αλλά ασφαλώς αυτό είναι μια εικόνα που αποζημιώνει για τα προηγούμενα. Είναι πολύ ωραίο το γκολ του Φορναρόλι, το 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Ένα γκολ, Αλέξη, που πήγε το αφιέρωσε στον Ιμπραχήμα Σισοκό. Ένα γκολ που έψαχνε εδώ και αρκετό καιρό ο Ουρουανός, ενώ θα είναι και